πάει για το καλοκαίρι. Θα ρίξει και δεν υπήρξε. Στη λιακάδα είναι ζεστά. Μα αυτό δεν φτάνει. Όλα γίναν τελικά. Πέσαν όλα στα χέρια μου. Σαν φίλο πενταπλό. Μα αυτό δεν φτάνει. Ό,τι κακό δεν χάθηκε. Ό,τι καλό δεν ήταν μάθημα. Όλα να βοηθούν μες στο καθαρί φως. Μα αυτό δεν φτάνει. Η ζωή με περιμάζεψε. Ζω μες στη φτερούλα της. Η τύχη μου πάραλαστε. Αυτό δεν φτάνει. Φίλο το κάνει. Δηλαδή δεν τσάρισε. Καθαρίσαν το γυαλί μου. Μα αυτό δεν φτάνει. Κύριε, είστε καλά. Είχα μια σάπια μέρα σήμερα. Μάλλον, μια μέρα της οποίας έχασα τον έλεγχο. Έχεις νιώσει ποτέ ότι η ζωή σου είναι μια αποτυχία? Η δυστυχία κάνει τη ζωή να μοιάζει γκρίζα τίποτα. Όχι. Δεν το πιστεύω αυτό. Δεν μπορεί να δεχτώ πως ότι δεν είναι απολύτως απαραίτητο στη ζωή μου και με κάποιο τρόπο επιζήμιο. Όχι. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Σίγουρα δεν είναι αλήθεια. Ας υποθέσουμε πως σας αγαπώ. Η αγάπη είναι κάτι που μπορείς να αισθανθείς. Αλλά ποτέ να εξηγήσεις. Κανείς μόνο μπορεί να εξηγήσει την ιδέα. Τολμάς εσύ να εκφράσεις την άποψή σου. Έθεσα ένα δεδομένο. Δεν ζήτησα τη γνώμη σου. Υπέροχο. Έχεις την ίδια αντίδραση με την Νατάλια, όταν ο μελλοντικός πρώην σύζυγός σου έκανε την ίδια ερώτηση. Μήπως ήταν η Μαρούσα. Υποθέτω, δεν θα μάθω ποτέ. Αγαπητοί μου, ο κόσμος μας μείνει την αμελπιστικά για όλους. Διέβαιται από σκύρους νόμους. Είναι απίστευτο αμάρτητος.
Αυτή η νόμη δεν παραβιάζει. Δεν ξέρω πώς θα παραβιάσει. Να ζεις στο μεσαίωνα, θα ήταν ενδιαφέρον. Κάθε σπίτι είχε το πνεύμα. Και κάθε εκκλησία το Θεό της. Τότε οι άνθρωποι ήταν νέοι. Τώρα, το 1/4 είναι γέννη. Είναι τόσο βάρε το αγγελέμον. Αυτός είναι ο λόγος που αρχίσατε να μιλάτε με ανάγκες από τέλειες, κύριε. Υπάρχει πάντα ένα βαθύτερο νόημα πίσω από αυτές τις ατάκες, όπως λες. Στο κάτω-κάτω, είναι ταυτός. Κάθε φράση και μια αλήθεια. Είναι τόσο τραγελαφικό. Στον πλαστό κόσμο του κινηματογράφου να ακούγονται περισσότερες αλήθειες από την πραγματική ζωή. Υπάρχουν στιγμές που αναρωτιέμαι. Αξίζει αυτός ο κόσμος που ζούμε. Αξίζει να παλεύουμε για αυτόν. Πέρασα τη μισή μου ζωή τυφλός. Έτσι. Δούλευα για αυτούς. Για τους ανθρώπους. Αλλά αυτοί δεν είναι άνθρωποι. Προσπάθησα να τους αλλάξω. Όμως με άλλαξαν εκείνοι. Με έκαναν όμοιό τους. Το μέλλον ήταν η συνέχεια του παρόντος. Και οι επερχόμενες αλλαγές διαφέρονταν στον ορίζοντα. Τώρα μέλλον και παρόν είναι ένα. Είναι έτοιμοι γι' αυτό. Δεν θέλουν να γνωρίζουν τίποτα. Το μόνο που ξέρουν είναι να καταβροχθίζουν. Δεν έχω κάνει κανένα καλό. Ξέρω ότι ευθύνομαι και εγώ για αυτό. Για την ανοχή που έδειχνα όλα αυτά τα χρόνια. Τώρα οι τύψεις με βασανίζουν να μην έχει. Θα μπορούσε μόνο να μ' ακούσει. Να με συγχωρέσει. Αντέχει τα πάντα και θα συνεχίσει να αντέχει. Πώς πότε ακόμα θα συνεχιστεί αυτό. Hola, Telios.
Είσαι ελεύθερη να φύγεις. Ελεύθερη. Πάνω από το τραπέζι τα ματωτσίνορά σου.